Καλημέρα παιδιά. Καλημέρα, καλησπέρα, αναλόγως τη μέρα το βλέπετε, τι ώρα. Σήμερα βλέπουμε μια επική μάχη και μόλις νίκησα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τη Spooks. Ναι. Critical. No. Πάνε. Πρέπει να φτάσουμε τέτοιο. Ναι, ας κάνουμε κάνα τι. Ας κάνουμε ό,τι να είναι. «12 ώρες. Δεν είναι δυνατόν. Θα κάσουμε να παίξουμε στο 12 ώρες. Ντεζαβού. Το Nectar Boy θέλω να τον κάνω τέλειο. Λίγο και αυτή εδώ είναι καλή. Για να δούμε αύριο τι θα πάρουμε. Θα πάρουμε διαμάντια. Όχι, ναι, διαμάντια. Σε 5 μέρες θα πάρουμε αυτόνα. Όμως ένα λεπτάκι, τι θα τα κάνουμε όλα αυτά. Hot Metal Dragon. Ποιος είναι ο Hot Metal. Ξέρουμε τι είναι. Νάτος. Αν βάλεις 50 και παίζεις αυτό το παιχνίδι, αν βάλεις 20 ας πούμε, αυτό εδώ να αξίζει να το πάρεις. Αντέχει αυτό, αν βάλεις 20 αυτό εδώ να το πάρεις. Ένα πολύ. Αλλά αν βάλεις 50 και το παίζεις πολύ και έχεις Steam να το πάρεις αυτό. Δεν ξέρω τι να κάνω. Τι να κάνω. Παιδιά. Το θέλω αυτό να. Λοιπόν, θα κάνω μάχες.
κάνουμε το Nectar Boy μας. Θα τους βγάλουμε όλους καταρχάς. Θα βάλουμε Nectar Boy, Spooks και θα παλέψουμε με αυτόν. Τι πάει εδώ. Πώς γίνεται. Please, να μην πεθάνω. Critical λέει. Και ο Volcano γίνεται καλός. Όπα, συγγνώμη. Θα το χειρίζουμε και το Volcano Dragon. Λοιπόν, μπορεί ούτε αύριο να έχει βίντεο, παιδιά. Δεν υπόσχομαι τίποτα. 1, 2, 3. Και 4. Έτοιμο. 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 Το περιμένουμε απλά. Έτοιμο. Smile rain. Τον έφτασα μόνο level 4. Και είναι, παιδιά, αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και θα το συνεχίσω. Άτσερα, γιατί θέλω. Πρόβλημα έχεις. Upgrade. Μα, πρέπει να κάνουμε upgrade. Λοιπόν, αυτό εδώ θα πάρουμε. Το λουλουδάτο. Ναι. Και θα κάνουμε κάτι τελευταίο. Και θα... Ναι. Θα δείξουμε ότι αυτή εδώ είναι η κατοικία μας. Ή βασικά... Εδώ πρέπει να το κάνουμε κανονικά. Κάπου εδώ. Αλλά τέλος πάντων θα το κάνουμε εδώ πέρα. Για να είναι και όμορφο. Αλλά πάμε να βρούμε και κάτι άλλο. Κάτι όμορφο, βρένα. Τι, όχι κι άλλο. Δεν θέλω. Έχω αρκετά λεφτά, γιατί να μην τα χαλάσω σε βλακίες. Μήπως θα χάσω όλα μου τα λεφτά, μήπως. Γνωρίστε.
Παιδιά, δεν ξέρω τι να κάνω, βαριέμαι. Ναι, έφτασε 10 λεπτά το βίντεο. Ναι, γεια σας παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, να σας κάνω like και subscribe. Γεια σας, τα λέμε αύριο.